Ο δεύτερος λόγος. Ξεκινάμε. Λοιπόν, στην υγειά σας, αγαπητοί κύριοι και σύντροφοι σημαντικοί, ο λόγος που είμαστε εδώ είναι διότι πρέπει... Μην μιλάτε παρακαλώ, σας παρακαλώ τώρα, σας παρακαλώ. Μην αντιλέγετε λοιπόν. Εδώ, κάμερα σε μένα, λοιπόν. Λέω κάμερα σε μένα, δεν με νοιάζει. Το κάνουμε βαριά πολιορκία. Λοιπόν, ο λόγος που είμαστε εδώ διότι το τελευταίο καιρό υφίστανται κάποιες καταστάσεις οι οποίες είναι ενάντια στην βιωσιμότητα της δικιάς μας ομάδας, σαν συμμαχία. Ως εκ τούτου, ότι παραδόθηκε η εξουσία εις τους στεριστές της κράτης, εγείρει λέω, θέματα νομιμοπροσύνης και νομιμότητας. Ο εχμάλωτος μην τρώει. Να κοιτάει εδώ, λοιπόν. Ως εκ τούτου λέγω, τον προσέξουμε τον εχμάλωτο. Εννοείται. Ως εκ τούτου λέγω, σήμερα βγάζουμε λαϊκό διάγγελμα, έτσι, επαναστάτησης έναντι στην φεντεριστική κυβέρνηση της Θράκης και δι των πετρελαιάδων. Άρα λέγομαι, ο Πετρελαιάς σήμερα παραδίδει την εξουσία ταύτη σε μια επαναστατική κυβέρνηση. Όχι, περίμενε. Δεν τελείωσε την επαναστατική. Κάνω εγώ το παιδί για το νερό. Οπότε πρέπει να παραδώσει την εξουσία. Από εκεί και πέρα, προσοχή τώρα, σε αυτούς που βλέπουν, στα κοράκια που βλέπουν, τα κοράκια λέω που βλέπουν το μήνυμα τούτο και χαίρονται επαναστάτησης, τους λέω ότι δεν είναι επανάσταση με τον τρόπο που το εξηγούν εκείνοι. Οι πρώτοι που θα φαλοκοπούν θα είναι τα κοράκια. Οπότε τα κοράκια να κρατάνε μικρά παντελονάκια. Τεστ, ένα. 1, 2, 3 τεστ. Η επόμενη και η συνέχεια της όλης ολομέλειας και το τελικό αποτέλεσμα θα αποτυπωθούν στο τρίτο βίντεο. Διακόπτουμε πρώτον για ανάκριση εχμαλώτου και δεύτερον για να καθορίσουμε. Λίγο, ένα κοντινό θέλω να κάνω τον εχμάλωτο. Αυτός είναι ο εχμάλωτος. Διάγγελμα τρίτο. Από εδώ θα κοιτάς, αγορίνα. Τι γράφει. Να βάλει την αριθμή συνοπτία. Βρετός, παιδί μου. Ναι, από εδώ γύρω το βλέμμα. Ας το πυρούνι, ρε. Είμαστε έτοιμοι. Αλέξη, ανακοπιέσαι. Παρακαλώ. Λοιπόν, διάγγελμα νούμερο 3. Εγκαλούμαστε στην ένωμο τάξη. Η συνέλευση τάφη έχει αποφασίσει πλέον την πλήρη πάταξη της ανώμου κυβέρνησης της Θράκης. Ως εκ τούτου διεκδικούμε πάρα αυτά την αρχηγία της συμμαχίας τούτης. Δεν δεχόμαστε κανένα συμβιβασμό. Ο εχμάλωτος εκτελείται πάρα αυτά δια των παϊδάκιων. Εδώ μεταξύ ο εχμάλωτος θα φανεί. Εκεί. Έτσι. Πάρα πολύ ωραία. Γυρίζουμε. Και εάν δεν επανέλθουν εκείνοι στην τάξη να πάρουν μια τάξη στον εγκέφαλό τους, θα έχουμε καθόλου και πλήρη πάταξη της διαφαινόμενης διαφυγής όλων αυτών που υποτίθεται μας εκμεταλλεύονται κάτι αυτά παιδιά σαν το τέκνο. Κάμερα στο τέκνο, εκμεταλλεύονται εδώ το μανάβι, έτσι, τον εκμεταλλεύεται, έτσι, και εκμεταλλεύονται όλους τους λοιπούς. Ως εκ τούτου, Ανέστη, τη γάμιση. Τώρα έβαλε δίπλα το θα γίνω εγώ αρχηγός και εσύ θα γίνεις καμαριέρα. Αλλάζουμε οι βαθμοί. Τέλος διαγγέλματος. Έλα, πες. Τα παϊδάκια δεν κάηκαν, αλλά ο πανφρακωμένος Γκέο ψάχνει για χωράφια μέσα στην ταβέρνα. Κατάλαβε. Αυτός δεν έκανε για μένα.